Ευχαριστώ, Τον είδες τη μαλακία έκανε εκεί. Ω, τον πρόλαβα. Άρε τα Εύω. Πολύ γκέι, Αυτό από πού το ξεθάψανε ρε? Νεκρόφιλος είναι αυτός ο Ντόκι. Γάλλος είναι σίγουρα. Είχαμε το πιλάρισμα πάνω. Την Παρισάς είναι. Άντε ρε, εγώ πιο γρήγορα πάω να πούμε. Τι κάνετε? Το αρσί πιο καλά στρίβει. Λες να το αγόρασε ο εκεί Παρισάς. Αυτά που λες τα γράφω να ξέρεις. Γι' αυτό τι ήτανε ρε? Άντε πέρασε και ο Μάνος. Σοβαρά. Τι κατεβαίνει? Δύο αμάξια κατεβαίνουνε. Όχι, το αντίλαλο άκουγες. Civic, μαλακία. Πολύ τέλει μπροστά. Όπως είναι Το δίνει. κυκλωμένο. Τι σκάστρα είναι? Μπαμπού. Παλεύεις, έλα Ρουφιάνα φε. Όχι, η Παρισάς είναι ρε. Πρέπει να σε είδε. Τι έκανα μάλακες, χειρόφρενο, τράβηξε. Είδε το Στίβ εδώ και τράβηξε χειρόφρενο. Ο κάγκουρας με τον κάγκουρα. Μπας και γυρίσει το ρημάδι. Tupper Junior. Τι Tupper Junior, μαλάκα. Το Civic το μεγάλο είναι το Tupper, αυτό είναι το Junior το Swift. Πω. Ασφαλίστικο ήταν αυτό, σίγουρα. Είναι αυτό το 14 ρε μαλάκα. Ασφαλίτες πρέπει να ήταν. Και εδώ είδαμε τη συμμετοχή της ελληνικής αστυνομίας. Ασφαλίτες ήτανε. Τώρα τα αλλάξαν, τα κάνουν σμπροχτάι. Τα κάνουν σμπροχτάι.
I30. Για πολλή επίδοση. Το Evo όμως Γιατί τα σάξο τα χιλιάρια. Θυμάσαι? είχαν χιλιάρια σάξο. Ναι, πριν τα ξαρά είχαν χιλιάρια σάξο. Όχι ρε. Τα ψάρια. Τα άστρα δεν είχαν εκείνα με τις δύο εξατμίσεις. Τα 16βάλβιδα. Μετά τα πήραν. Τι κάνεις εκεί ρε. Ήταν σαν τα σάνι. Χωριανή. Είχε Έπεσε είχε και μια ομάδα που είχε για γρήγορα αμάξια. Κάτι Porsche, είχε κάτι Audi RS2, Ποιος ρε. μπάτσι. Για να κυνηγάνε τα γρήγορα αμάξια. Στην Αθήνα. Ομάδα κάπως πώς λεγόταν. Αηδίας. Όταν μας κλέψαν τον BMW με τέτοια τα κυνηγούσα. Το Μητριά. Ναι. Σας το κλέψαν. Οχο, μια εβδομάδα το έχει φέρει από Γερμανία. Το βρήκατε. Μετά από ένα μήνα. Αυτός μπορεί και εγώ. Μάνο, τέτοιο πήρες. Τέτοιο έχεις στην αποθήκη. Τέτοιο έχεις. Η ώρα νιώτη. Τι πούτσα. Μια οικογένεια. Εγώ του είπα το μαλάκα να ξυλώσει τη μοκέτα γιατί θα βρει τίποτα κόκκις από κάτω. Δεν τις ξυλώνει. Πες μου και Το σου είπα που τον βρήκα. Κι εγώ δεν σου είχα πει που έχει Το πιο ωραίο αμάξι πέρασε. Ποιο δύο. Τρία είναι. Στην Κρήτη ένας παππούς το έχει. Το έχει πάρει. Έχει ένα στην Περαία. Δεν έχει όμως πινακίδα ΠΕΡ. Κι όμως δεν έχει. Στην Περαία δεν έχει. Αποκλείεται να Έχει έχει. και το έχει ένας παππούς που καπνίζει πουρα μες στο αμάξι. Βρωμοκοπάει το αμάξι. κοχύμπα. Και ο μπαμπάς μου πούρα καπνίζει. Και εσύ πουρα καπνίζεις μες στα μάξι. Πλεβάτα. Γι' αυτό θα το στείλω να Το με Φλεβάρι. ησυχάσω. Σου είπα. Τιμή ευκαιρίας. Σκοτωμένο παιδιά, όπως προλάβει. Σου είπα τώρα που έμαθα και τα καινούρια. Ποια 2.000. καινούργια. Τώρα που ακούσαμε. Πάνε, πάρε το ίγκνης να μην στρίβει πουθενά. Πάρ' το παιδί. Έτοιμο είναι. Μαλάκα είμαι. Κοίτα, στη χειρότερη περίπτωση το βάζει έξω από το γήπεδο του Πάου και πουλάει σοκολάτες. Ψήνει κανένα σουβλάκι. Όπου άκου θόρυβο, Λιμανάκια το κάνανε. Ένα έμεινα πολλάδια, Λιμανάκια το κάνανε. Και τι δώσαν δίπλο με αυτήν. Η Όλγα ρε ήτανε. Τον νοικιάζει τα μάξι. Αν δεν είναι Cosworth. Αν το Escort δεν είναι Cosworth. Σε είδα, μαλάκα, τώρα τελευταία ήσουν. Αφού θα τους ξυλώσω. Πάρτι. Δώσ' τα! Δεν ήταν αυτός. Τι πανηγυρίζουμε βρε μαλάκα.